Αρχίζομαι. Να κρατήσω τον ιερόχο του Ζίκβιτ. Και. Ποτέ. Να μην ετοιμάσω το όνομα, το πνεύμα και τη μνήμη. Του Άντορφ Ελίζαμπετ Χίτλερ. Ελίζαμπετ Χίτλερ. Ποια είναι Ελίζαμπετ? Το Ελίζαμπετ είναι το μεσαίο όνομα του Φίρερ. Ας το διάβολο. Ελάχιστα πρόσωπα το πρωί. Αλλά Φίρερ ήταν κατευθείαν απόγονος του αγγλικού βασιλικού οίκου. Ας το διάβολο. Βεβαίως. Λοιπόν, του Άντορφ Ελίζαμπετ Χίτλερ. Υπογράφω. Άντε μπράβο Φραντζέλα εδώ. Και όπως το ξανάπα. Θα το μετανιώσεις. Άντε μπράβο. Alles klar. Alles gut. Alles in Ordnung. Deutschland in Berade. Heute. Χαλικάλι. Χαλικάλι. Πως αν παραδείτε τον ιερόχο του Ζίκβιτ, σας περιμένει θάνατος. Θάνατος. Θάνατος ίσως. Ακριβώς θάνατος. Εντάξει, δεν είναι ακατόρθωτο. Με λίγες ασκήσεις ορθοφωνίας διορθώνεται. Θα βγούμε κανένα βράδυ για ένα στρούγκελ και να το διευθετήσουμε το θέμα. Θεούλη μου, τι καλά παιδιά. Έχω να πάγω τέτοια χαρά από τότε που επιτεθήκαμε στην Πολωνία. Κατοικία του καταξιωμένου σκηνοθέτη Ρότζερ Ντεμπρί σε ένα κομψό διαμέρισμα του Μανχάταν, ένα ηλιόλου στο απόγευμα μιας Τρίτης του Ιούνιου. Ποιος τον επιθυμεί, παρακαλώ? Ακούω μωριά πολύ και αδερφάρα. Με βρήκες χαλαρό και σου έκανα μια φορά. Αλλά αν μην το ελπίζεις να με ξαναπάρεις τηλέφωνο, θα σου γαμώ. Ποιος ήτανε? Καμιά! Λάθος αριθμός. Γεια σας! Γεια. Είμαι ο Μάξ Βιμπιάλιστοκ και από εδώ ο συνεργάτης μου κύριος Μπλουμ. Ήρθαμε να δούμε τον καταξιωμένο σκηνοθέτη Ρότζερ Ντεμπρί. Καλό. Ναι, καλέ, περάστε. Είμαι ο Κάρμεν Γκίε, επίσημος βοηθός του κυρίου Ντεμπρί. Θα μπορούσατε παρακαλώ να μου δώσετε τα καπέλα σας και τις σβαστικές σας? Τις ποιες? Αυτές! Μας τις δώσανε στον δρόμο καθώς ερχόμασταν. Τι είναι στα αλήθεια? Τίποτα διαφημιστικά για προφυλακτικά ίσως? Γιατί δεν μου το πες? Εγώ δεν το πρόσεξα. Δεν το πρόσεξα, δεν το πρόσεξα. Έλα, μην μάλλον έρχονται. Κυρίες και κύριοι, ο πασίγνωστος Ρότζερ Ντεμπρί. Πλαβιτιότ. Πλαβιτιότ. Μαξ, Πάει τουαλέτα. μη μου το λες. Ρότζερ αγάπη μου, πόσο χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Η κύριοι Βιάλιστοκ και Μπλουμ να υποθέσω. Συγγνώμη για το υπονοούμενο. Κάσε το πέσει χαριτωμένος. Ρότζερ, οφείλω να ομολογήσω ότι είσαι μια θεά. Μα το Θεό, θεά. Μαξ, τι κάνεις αγάπη μου? Καλά ο τρελιάρης πριν την Παστέλιο μιλάμε. Σε τρελαθήκαμε έτσι Κάρμεν. Θεϊκό, to be, or not to be. Αχ, καλά το θυμάμαι και... ανατριχιάζω. Ευτυχώς που έχεις κάτι χαλάουα. Να σου πω Μαξ, ο συνεργάτης σου τα έχει παίξει με το φόρεμά μου. Τι κοιτάς Χριστό μου, να σου εξηγήσω. Απόψε είμαστε καλεσμένοι σε ένα πάρτιο που γίνεται διαγωνισμός εκεντρικής αμφίεσης, κατάλαβες? Μπλουμ σε είπαμε. Κάθε χρόνο παίρνουμε τα πρώτα βραβεία. Για φέτος δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Υποτίθεται ότι ντύθηκα μεγάλη δούκης Αναστάσια Παύλοβα Δίτρη Κουρμπάτσκιν. Αλλά μου φαίνεται πως μοιάζω μάλλον με τον κεκλειμένο πύργο της πίτσας. Μα θέλει και το τουρμπάνι για να δείξει αγάπη μου. Έτσι μου κάνει λίγο... μια ιδέα μου κάνει. Φέρτο λοιπόν το γαμημένο το τουρμπάνι, τι μας το κρύβισκα και αστρίκαλα μάγισσα του Σάλεμ. Αν προθεσής ήταν να με λαβώσεις κατάκαρδα με το φαρμακερό σου μέρος.
Πετύχετε, Άννα. Μωρό μου. Εντάξει, Ρότζερα, το θέσουμε ότι μοιάζεις με τον κεκλειμένο πύργο της πύλης. Αλλά με άποψη. Τι λέγαμε. Πρόλαβες να ρίξεις μια ματιά στο αγάπη μου, Μια ματιά, Πασκάλα, μια ματιά. Το ρούφιξα, το καταβρόφιξα. Πολύ σημαντικό έργο, εξαιρετικό θα έλεγα. Είναι βαθύ, είναι τέχνη και είναι, πώς να το πω, είναι ποτισμένο μέχρι το μεδούλι με μια άβρα. Ναι, ιστορικότητας, αυτή είναι η λέξη. Εμπρότης, με έκανε για πρώτη φορά στη ζωή μου να συνειδητοποιήσω ότι αυτό που λέμε Τρίτο Ράιχ ήταν η Γερμανία. Θα το φιλοθετείς. Και βέβαια όχι. Γιατί? Γιατί δεν είναι καθόλου του γούστου. Μα είναι έργο με βάθος, είναι έργο του. Πολύ σημαντικό έργο, εξαιρετικό θα έλεγα, δεν αντιλέγω, αλλά δεν είναι καθόλου του γούστου μου. Δηλαδή τι θέλετε να πείτε? Αχ, τι ωραία! Μιλάει κιόλα. Γιατί δεν είναι γκέι, γλυκέ μου. Το έργο. Αν ποιος εγώ. Η μανία το έχει πιάσει στο θέατρό μας με τα βαριά έργα. Δεν τους μπορώ τους κοψοφλέτιδες. Καθόλου δεν τους μπορώ. Κάρμεν. Αν είναι δυνατόν. Δεν μπορώ το Πέτρο που κλαίει, που λέει για τα βάσανα που είχαν οι αρχαίοι. Δεν μπορώ το Πέτρο με πάθος, με παύσεις και νοήματα, με πάθος και μηνύματα. Το Πέτρο εμένα μ' αρέσει να είναι γκέι. Το βρήκες. Τίποτα δεν μου λέει, η τέχνη αν δεν είναι γκέι. Για μένα είναι ο γκέι μονάχα, ότι είναι γκέι, ότι είναι γκέι, ότι είναι γκέι. Αν θες να αρέσει ένα σοου στο κοινό, βάλ' του τεκνά να κουνά το πιστινό. Αν θες να είναι το έργο σωστό, κάν' το πλουμιστό και πολύ κουνιστό. Κάν' το γκέι, κάν' το γκέι, κάν' το γκέι. Ρότζερ, διάβασες τη σκέψη μας. Συμφωνούμε απολύτως, Ελίο. Απολύτως. Έχεις την άδεια μας να το λάβεις στα φώτα του έργου. Τα φώτα. Κάν' το γκέι, κάρα γκέι, κάν' το όσο γκέι θέλεις. Θέλεις, εσύ θέλεις. Κάν' το για χάρη μας. Μωρέ, μη με πιέζετε. Μα γιατί? Δεν είναι καθόλου του γούστου μου. Τέλος πάντων, θα ζητήσω τη γνώμη της ομάδας. Ποια είναι η ομάδα? Θα το συζητήσω με το Roger Debris Creative Team. Meeting, κορίτσια τρέξτε, έχουμε meeting. Παιδιά, ελάτε να σας συστήσω. Ο κύριος Bialystok, ο κύριος Μπλουμ, αγόρι μου εσύ. Από εδώ, ο σκηνογράφος μου Μπράιαν. Πρέπει να είναι κι αυτά μισά λίγο Αυτός είναι ο κέντρινος κυματολόγος. Άλλο και τα ρούχα να σε αφήνανε γκέι. Τα κούστα μας κάνουν τη μία λαμπρή. Γι' αυτό και μας πρέπει ο Roger Debris. Από εδώ, ο Στόντο χορογράφος. Κορίτσια. Άφησα τελευταία την πολύ ιδιαίτερη Shirley Markovich, τη διευθύντρια φωτιστικών εφέ. Λοιπόν, παιδιά, το διαβάσατε το έργο. Πώς σας φάνηκε? Το έργο τελειώσει κουνημένη και εκείνη στη τρελή ξεδιδωμένη. Και μήνυμα κοστούμια, όλα έξω. Οι κόμενες εγώ θα τη διαλέξω. Να, δεν είμαι σίγουρος εάν θα το κάνω. Λίγο το χάνουμε, πες του κάτι. Κάνε κάτι, πες του κάτι, το χάνουμε, θα το βλέπεις. Γιατί εγώ δηλαδή? Και σοβείς κάνουμε. Προχώρα, δεν προχώρα. Κύριε Debris, Roger, αυτό το φόρεμα θα σου πάει πάρα πολύ. Ευχαριστώ κύριε Μπλουμ. Λίγο, δεν σε λένε. Είδες που το ξέρω.